Ήθιστε να κάνει κάποιος εγγένεια όταν έχει ένα φυσικό χώρο ή ανοίγει μια επιχείρηση σε φυσικό χώρο, αλλά εμείς είπαμε να πρωτοτυπήσουμε. Αυτό που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα είναι online και δεν υπάρχει φυσικός χώρος. Είπαμε να προσκαλέσουμε μερικούς φίλους, γιατί καταρχήν θέλουμε τη θετική σας ενέργεια για να μας συνοδεύει και να είναι καλοτάξιδο αυτό το οποίο έχουμε φτιάξει. Η ιδέα ξεκίνησε πριν περίπου ένα χρόνο. Είμαι σε ένα χώρο εδώ και 10 χρόνια μιας τεχνολογίας που λέγεται blockchain, αλλά δεν πρόκειται να σας ζαλίσω με τεχνικούς όρους και με πράγματα τα οποία ενδεχομένως να μην είναι γνώριμα σε εσάς. Ασχολούμαι λοιπόν με μια τεχνολογία εδώ και 10 χρόνια, αλλά πάντα ήθελα να βρω έναν τρόπο να δημιουργήσω μια εφαρμογή η οποία θα έχει νόημα για οποιοδήποτε θέλει να έχει πρόσβαση σε αυτή την τεχνολογία με έναν απλό και εύκολο τρόπο. Για όσους με ξέρετε καλύτερα, έρχομαι πάρα πολύ συχνά από το Ντουμπάι και βλέποντας εκεί την αγορά του real estate, σκέφτηκα ότι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να δώσουμε τον τρόπο και τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε θέλει να συμμετέχει στην αγορά εκεί, αλλά όχι μόνο στην αγορά του Ντουμπάι για το real estate, αλλά και σε άλλα περιουσιακά στοιχεία, τα οποία ενδεχομένως να είναι λίγο μακρινά για κάποιον ο οποίος δεν έχει τη δυνατότητα να αγοράσει από μόνος του ένα περιουσιακό στοιχείο, το οποίο είναι ένα ακίνητο ή ένα σκάφος ή οτιδήποτε. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα μπορούσα να συνδυάσω αυτά τα δύο πράγματα, δηλαδή τη γνώση που έχω σχετικά με την τεχνολογία του blockchain και αυτό που είχα καταλάβει και αυτό που ξέρω για την αγορά του Ντουμπάι και να δημιουργήσω μια εφαρμογή η οποία να δίνει τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε θέλει να συμμετέχει, όχι έχοντας όλο το ποσό, αλλά έχοντας ένα πολύ μικρότερο ποσό. Πάνω σε αυτή την ιδέα βασίστηκε το Hivebond και προχωρώντας θα σας εξηγήσω μερικά πράγματα για το πώς λειτουργεί, αλλά κυρίως θέλω να σας μιλήσω για το τι προβλήματα λύνει στην αγορά μία εφαρμογή σαν το Hivebond. Πριν προχωρήσω και σας εξηγήσω, να σας πω σχετικά με το Hivebond, να πω ότι ενώ ξεκίνησα μόνος μου, τώρα δεν είμαι. Πέρα από το ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ομάδα με πάρα πολλοί αξιόλογους συνεργάτες με τους οποίους μαζί χτίζουμε το Hivebond, πριν μερικούς μήνες συμφωνήσαμε με τον Δημήτρη το Μουστάκη, ο οποίος είναι από την Αθήνα, να συμμετέχει και αυτός, οπότε έχω και ένα συνέτερο και κάνουμε παρέα τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Τι κάνει λοιπόν το Hivebond? Σήμερα υπάρχει το εξής πρόβλημα στην αγορά. Είτε όσο αφορά τις επενδύσεις σε περιουσιακά στοιχεία, είτε το κόστος εισόδου σε ένα περιουσιακό στοιχείο είναι πάρα πολύ μεγάλο, δηλαδή για να αγοράσει κάποιος ένα ακίνητο χρειάζεται 350, 400, 500 χιλιάδες. Είτε τα περιουσιακά στοιχεία τα οποία θέλει να αποκτήσει κάποιος δεν είναι κοντά του, δεν είναι στη δική του αγορά. Αυτά τα δύο βασικά προβλήματα αποτρέπουν πάρα πολύ κόσμο από το να συμμετέχει. Δηλαδή, αν θέλω εγώ να αγοράσω ένα ακίνητο, πρέπει να έχω στη διάθεσή μου 500.000. Αυτό από μόνο του είναι αποτρεπτικό. Αυτό τι συνεπάγεται? Ότι εάν έχω λίγα χρήματα, αναγκάζομαι να κάνω επιλογές οι οποίες είτε έχουν μεγάλο ρίσκο, είτε δεν μου επιτρέπουν να έχω την σιγουριά που σου δίνει ένα ακίνητο ή ένα σκάφος, να μην υπάρχει δηλαδή από πίσω κάτι το οποίο να υποστηρίζει την επένδυσή μου. Σκεφτείτε λοιπόν να υπήρχε δυνατότητα να μπορούσε κάποιος να έχει πρόσβαση σε περιουσιακά στοιχεία σε οποιαδήποτε αγορά, οποιοδήποτε κόστους, να έχει τα ωφέλη, για παράδειγμα τη σιγουριά που του δίνει ένα ακίνητο, το οποίο δίνει μια καλή απόδοση, αλλά δεν σε βάζει σε πολύ μεγάλο ρίσκο, και όλο αυτό να μπορεί να το κάνει από την παλάμη του χεριού του. Δηλαδή, από το κινητό του, να μπορεί να βάλει 5, 10, 20 χιλιάδες σε λίγο καιρό και λιγότερα και να συμμετέχει σε ένα ακίνητο και να έχει όλα τα ωφέλη. Με λίγα λόγια, θα μπορεί κάποιος να δημιουργήσει ένα χαρτοφυλάκιο από πολλά περιουσιακά στοιχεία, έχοντας ένα μικρό κομμάτι από το καθένα και να έχει τα ωφέλη
όπως θα ήταν να είχε, ας πούμε, ένα περιουσιακό στοιχείο. Εδώ αυτό ακουμπάει σε ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο λέγεται προστασία του πλούτου. Εάν εγώ έχω χρήματα και θέλω να τα προστατέψω, έχοντας τα στο σπίτι μου, σίγουρα αναλαμβάνω ένα πολύ μεγάλο ρίσκο, είτε να τα χάσω, είτε να μην μου αποδίδουν. Εάν τα βάλω στην τράπεζα, αυτό που μου δίνει η τράπεζα είναι κατά πολύ μικρότερο από τον πληθωρισμό, οπότε χρόνο με το χρόνο μου τα τρώει ο πληθωρισμός. Εάν πάλι έχω όλο το ποσό, αναγκάζομαι να βάλω όλα μου τα χρήματα σε ένα περιουσιακό στοιχείο. Άρα αναλαμβάνω το ρίσκο να είναι τα χρήματά μου όλα σε ένα σημείο. Αν, για παράδειγμα, αγοράσω ένα ακίνητο στη Ρόδο και για κάποιο λόγο 2 σεζόν δεν πάνε καλά, αυτό θα σημαίνει ότι δεν θα έχω καλή απόδοση στα χρήματά μου. Μέσα από μια εφαρμογή σαν το HiveBond, την οποία θα σας τη δείξει αργότερα ο Δημήτρης, έχω τη δυνατότητα να προστατέψω τον πλούτο μου, έχοντας τα χρήματά μου σε πολλά διαφορετικά περιουσιακά στοιχεία, σε πολλές διαφορετικές κατηγορίες περιουσιακών στοιχείων, δηλαδή να έχω λίγα χρήματα σε ένα κίνητο στην Ρόδο, λίγα χρήματα σε ένα κίνητο στο Ντουμπάι, λίγα χρήματα σε ένα σκάφος στη Ρόδο ή σε ένα σκάφος στο Μονακό, λίγα χρήματα σε μια επιχείρηση σαν την Hilton, για παράδειγμα, που έχει ένα ξενοδοχείο στην Αθήνα, και όλα αυτά να είναι σε ένα χαρτοφυλάκιο και να μπορώ να απολαμβάνω την απόδοση που δίνουν αυτά τα περιουσιακά στοιχεία. Η απόδοση βέβαια δεν υπόσχεται τρελά πράγματα. Δεν μπορεί να προσβλέπει κάποιος στο να έχει 40-50% απόδοση το χρόνο. Έχει την απόδοση που έχουν τα συγκεκριμένα περιουσιακά στοιχεία. 6, 7, 8%. Τι αλλάζει όμως εδώ? Ότι το ρίσκο που αναλαμβάνεις είναι πολύ μικρότερο από το να επενδύσεις τα χρήματά σου σε κάτι το οποίο θα σου δίνει μεγάλη απόδοση, αλλά θα είναι και πάρα πολύ μεγάλο το ρίσκο το οποίο αναλαμβάνεις. Επιλέγοντας λοιπόν μέσα από την πλατφόρμα διάφορα περιουσιακά στοιχεία, μπορείς να παίρνεις την απόδοση η οποία θα έρχεται κάθε τρίμηνο. Αυτό που σας περιγράφω τώρα και σας το δείχνω και θα το δείτε και στην εφαρμογή σε λίγο, πριν πολλά χρόνια το λέγαμε σε παρουσιάσεις ως κάτι που θα έρθει. Πέρσι, τέτοια εποχή στην Αθήνα, το παρουσιάσαμε σε ένα Web3 Summit το οποίο κάναμε. Ήταν εκεί αρκετοί από εδώ. Ήταν και ο Τάσος Κωνσταντάρος εκεί, ο οποίος μίλησε για το yachting. Και το παρουσιάσαμε ως κάτι που ετοιμάζουμε. Σήμερα είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση να το έχουμε έτοιμο. Η πλατφόρμα έχει ήδη ανοίξει. Έχουμε ήδη συγκεντρώσει τα πρώτα χρήματα και θα σας εξηγήσει ο Δημήτρης αργότερα σε ποια φάση ακριβώς βρίσκεται. Άρα αυτό το οποίο σας περιγράφω δεν είναι κάτι το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Είναι κάτι το οποίο το φτιάξαμε, είναι έτοιμο, λειτουργεί και μπορεί από αύριο ο καθένας να συμμετέχει. Όσοι με ξέρετε γνωρίζετε ότι μαζί με την τεχνολογία του blockchain είμαι και θασιώτης, υπέρμαχος πολύ του bitcoin. Θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό asset και αξίζει τον κόπο κάποιος να έχει στο χαρτοφυλάκιο του έστω και λίγο. Εδώ υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να έχουν bitcoins, αλλά δεν θέλουν να έχουν το ρίσκο από το να βάλουν το κεφάλαιό τους στο bitcoin. Εμείς λοιπόν εδώ δίνουμε την επιλογή, εθελοντικά όμως, δηλαδή αν θέλει ο επενδυτής, τα εισοδήματα που θα έχει από το ακίνητο ή τα ακίνητα ή το σκάφος στο οποίο θα συμμετέχει, το 7, 8, 9% το οποίο θα παίρνει το χρόνο, να το κρατάει σε bitcoin. Αυτό όμως είναι επιλογή, δεν είναι υποχρέωση. Εάν θέλει μπορεί απλά να το πάρει σε fiat, εννοώ σε ευρώ, δολάρια ή με όποιο άλλο τρόπο θέλει. Αυτό που θέλω να σας δείξω λίγο είναι το εξής. Αυτό που σήμερα θα σας παρουσιάσουμε και αυτό το οποίο βλέπετε, μπορεί να έχει γίνει μια εφαρμογή, μπορεί να είναι εύκολο κάποιος να το κάνει από την παλάμη του χεριού του με το κινητό του, αλλά χρειάστηκε να συνθέσουμε πάρα πολλά κομμάτια από ένα puzzle για να μπορούμε να το φτιάξουμε. Είμαι άνθρωπος που πιστεύει πάρα πολύ στην ομαδική προσπάθεια. Θεωρώ ότι οι καλές ομάδες γράφουν ιστορία και για να φτάσεις μακριά χρειάζεσαι πάρα πολύ δυνατούς συνεργάτες. Πέρα από το ότι ο Δημήτρης, ο Μουστάκης, με τίμησε με τη συμμετοχή του στην εταιρεία, υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων με τους οποίους χτίζουμε μαζί το HiveBond.
Θα ξεκινήσω με τον Αλέξανδρο τον Πόνη, ο οποίος είναι ο developer, ο προγραμματιστής. Ο Αλέξανδρος έφτιαξε αυτό το website το οποίο βλέπετε και το application το οποίο θα δείτε στην πορεία, το οποίο ενσωματώνει και τεχνητή νοημοσύνη και προγραμματισμό, αλλά και τις συμβουλές του Αλέξανδρου σχετικά με την αισθητική και τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε αυτό το οποίο θέλουμε να επικοινωνήσουμε. Επόμενος συνεργάτης, πολύ σημαντικός, ο οποίος μπήκε πρόσφατα στην ομάδα, είναι ο Γιώργος ο Χάλαρης, ο οποίος είναι ο social media strategist, αυτός δηλαδή που έχει αναλάβει την παρουσία μας στα social media. Δεν τον βλέπετε ακόμα εδώ, αλλά πάρα πολύ σύντομα θα είναι, δεν προλάβαμε να κάνουμε update. Ζούμε σε μια εποχή όπου δεν αρκεί να το πεις σε 10 φίλους. Οι περισσότεροι είναι online, συνδεδεμένοι για πάρα πολλές ώρες την ημέρα και αν θέλεις κάτι να το επικοινωνήσεις σωστά και σε μεγάλο αριθμό ανθρώπων και να έχεις μια σωστή παρουσία, χρειάζεται να έχεις μια καλή παρουσία στα social media. Και ο Γιώργος φροντίζει να μας εξασφαλίζει αυτό. Πέρα από τον Γιώργο και τον Αλέξανδρο, θέλω να αναφερθώ και στον Λευτέρη, τον Πάτα. Πού πήγε ο Λευτέρης? Βγήκε έξω, ο οποίος στο ξεκίνημα με βοήθησε πάρα πολύ. Και επίσης έχουμε την Μιλένα την Όνε, η οποία έχει ένα γραφείο real estate στο Ντουμπάι και εκείνη κάνει την έρευνα για τα ακίνητα που πρόκειται να αγοράσουμε εκεί. Και τη Χρύσα την Κουμιωτάκη, η οποία έχει το The Blue Nest και είναι ένα μεσητικό γραφείο στην Κρήτη, η οποία είναι σύμβουλος μας στο real estate για την ελληνική αγορά. Και τελευταία προσθήκη είναι ο Τάσος ο Κωνσταντάρος, ο οποίος θα αναλάβει το ρόλο του συμβούλου σε ό,τι αφορά το yachting, γιατί πολύ σύντομα θα έχουμε και σκάφος στην πλατφόρμα για να μπορεί κάποιος να συμμετέχει εκεί. Νομίζω ότι από τη δικιά μου τη μεριά, Δημήτρη, αυτό ήθελα να επικοινωνήσω. Δεν θέλουμε να σας κουράσουμε με πολλά τεχνικά, ούτε να μπούμε πολύ βαθιά στην τεχνολογία. Αυτό που θέλω ένα τελευταίο το οποίο θέλω να πω είναι το εξής, ότι η τεχνολογία είναι ουδέτερη. Δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή. Η τεχνολογία παίρνει τη μορφή του ανθρώπου, ο οποίος την εφαρμόζει και τη χρησιμοποιεί. Αν δηλαδή αυτός που φτιάξει κάτι χρησιμοποιώντας τεχνολογία έχει καλές προθέσεις, η τεχνολογία έχει θετικό πρόσημο. Αυτό που εμείς θέλαμε να πετύχουμε είναι να πάρουμε την τεχνολογία ή τις τεχνολογίες, το blockchain, την τεχνητή νοημοσύνη, τα έξυπνα συμβόλαια, οτιδήποτε δηλαδή είναι τεχνικό και δύσκολο και να το φέρουμε κυριολεκτικά στην παλάμη του χεριού σας, χωρίς εσείς να χρειάζεται να προβληματιστείτε ή να σκεφτείτε πώς γίνεται αυτό. Όπως δηλαδή, αν θέλω να πάω στην Αθήνα, θα πάω στο αεροδρόμιο, θα πάω στο αεροπλάνο και δεν θα ασχοληθώ με το πώς απογειώνεται ή προσγειώνεται το αεροπλάνο, απλά θα κάνω τη δουλειά μου. Αυτό θέλαμε να κάνουμε κι εμείς. Να είναι δηλαδή πολύ φιλικό προς το χρήστη και πολύ εύκολο να γίνει. Δεν είναι ακόμα 100% απλό. Έχει λίγα τεχνικά θέματα που θα χρειαστεί ο επενδυτής την καθοδήγησή μας, αλλά έχει απλοποιηθεί σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Αυτά από μένα, Δημήτρη. Καλησπέρα και από μένα. Δεν θα σας κουράσω καθόλου με τεχνικά θέματα, με blockchain, με tokenization, με RWAs. Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε και να τα μελετήσετε από τη ζεστασιά του σπιτιού σας και την ηρεμία. Μπαίνοντας στο app, μέσα έχει φτιαχτεί ακαδημία που μπορεί να σας μάθει με απλά wizard και με απλά βήματα τη βασική ορολογία και το πώς δουλεύει όλο το application και το Hivebond γενικότερα και τη φιλοσοφία του. Μπορείτε να διαβάζετε νέα, μπορείτε να βρείτε e-books που εξηγούν όλο το tokenization και τα RWAs και τι είναι αυτή η τεχνολογία και πώς εμείς τη χρησιμοποίησαμε και την αξιοποιήσαμε για να κάνουμε πράξη όλα αυτά που προανέφερε ο Ντίνος. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι μέσα σε αυτό το app πήρε σάρκα και οστά η ιδέα του Ντίνου που είχε πριν ένα χρόνο και αυτή τη στιγμή έχουμε να σας παρουσιάσουμε το πρώτο μας token, το HB1, καθώς και άλλα δύο τα οποία είναι live. Θα πούμε για αυτά το επόμενο διάστημα περισσότερες λεπτομέρειες, όπως είναι τα σκάφη, το yachting με τον Τάσο. Μπαίνοντας
μέσα στο application με ένα απλό registration του email σας έρχεται ένας εξαψήφιος κωδικός, βεβαιώνουμε ότι είστε εσείς και πολύ εύκολα μπορείτε να μπείτε μέσα να πάρετε όλη την πληροφορία για τα token και τα project τα οποία υπάρχουν. Το white paper είναι σαν το γλωσσάρι για το κάθε token, δηλαδή εξηγεί μέσα ακριβώς τι είναι, τι μπορείς να κάνεις με αυτό και τι δεν μπορείς να κάνεις. Και από το κουμπί του Invest Now πηγαίνεις στο project και πια μπορείς να βάλεις χρήματα και να επενδύσεις στο συγκεκριμένο project, αφού πρώτα έχεις πάρει όλη την πληροφορία και έχεις μελετήσει γι' αυτό. Θα πάρετε ένα email ευχαριστήριο όλοι μετά από εδώ σήμερα, τα οποία θα σας δίνει πρόσβαση μέσα στο application από το link. Θα πάρετε και ένα δωράκι όσοι περιβρεθήκατε εδώ, το βιβλίο μου, που μέσα σε 2-3 ώρες να το διαβάσετε, σας τα εξηγεί όλα αυτά με πάρα πολύ απλό τρόπο. Τα υπόλοιπα θα τα βρείτε και θα τα μελετήσετε εδώ. Εδώ είναι το ξενοδοχείο που έρχεται, τι απόδοση έχει το κάθε token, οι λεπτομέρειες του πώς βάζω τα χρήματα, τι είναι το KYC κλπ. Μπορούμε να καθοδηγήσουμε αν κάποιον τον ενδιαφέρει κατηδίαν για να μην κουράσουμε τώρα και το πώς βάζει χρήματα και τι αποδόσεις να περιμένει από το κάθε token. Και ας το γιορτάσουμε σήμερα, γιατί για μένα σήμερα είναι διπλή χαρά. Πρώτον, γιατί αυτό μετά από ένα χρόνο προσπάθειας έγινε προϊόν και υλοποιήθηκε. Και το δεύτερο είναι ότι μου αρέσουν τα πάρτι και το κλίμα το βλέπω λίγο παγωμένο. Αυτά, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ τον Ντίνο για την τιμή που μου έκανε και να οργανώσει όλο αυτό το event και να με προσκαλέσει εδώ. Για τη συνεργασία μας, εγώ πέρσι, να πω και πώς γνωριστήκαμε, είχα γράψει το βιβλίο μου, το είχα κυκλοφορήσει τον Απρίλη. Είχα αρχίσει να κάνω κάποιες χορηγούμενες στο Instagram και με τσίμπησε εκεί ο αλγόριθμος με το Web3 Summit του Ντίνου. Και λέω, event, blockchain, στην Αθήνα, ποιος το έκανε αυτό, ποιος είναι αυτός, ποιοι είναι αυτοί, τι θα παρουσιάσουν εκεί. Πήγα λοιπόν στο event. Από 3 μέρες που ήταν εκεί με πολύ αξιόλογους ομιλητές, με ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα και ένα ωραίο πάρτι στο τέλος, εμένα μου έμειναν από όλο αυτό 10 λεπτά που ανέβηκε ο Ντίνος πάνω και ενώ περιμέναμε ένα projector να ξεκινήσει, κάτι είχε γίνει εκεί και ήθελε να κερδίσει λίγο χρόνο, μίλησε για την ιδέα του για το Hivebond. Από όλο αυτό το τριήμερο event, εγώ κράτησα αυτά τα 10 λεπτά και έψαξα και τον βρήκα μετά και έτσι γνωριστήκαμε με τον Ντίνο. Το πάρτι στο σκάφος, εκεί τον βρήκα εννοείται. Και έτσι γνωριστήκαμε, ταιριάξανε τα όνειρά μας, το όραμά του και το μότο του, το «φτάσε όπου δεν μπορείς», είναι κάτι που ταυτίζεται με τα δικά μου. Έχει δημιουργηθεί και ένα κλαμπ, ένα community, το οποίο όποιος συμμετέχει και από τους πρώτους που θα μας εμπιστευτούν, χωρίς να έχουν δει τα αποτελέσματα της επένδυσης και σε νούμερα, γιατί οι δεύτεροι και οι τρίτοι θα ακολουθήσουν πολύ πιο εύκολα βλέποντας τις αποδόσεις. Οι πρώτοι λοιπόν μπαίνουν αυτόματα στο κλαμπ και θα μαθαίνουν πρώτοι και τα νέα, θα έχουν πρώτη συμμετοχή σε ό,τι νέο είναι να ανεβάσουμε, χωρίς να έχει γίνει public και μπορεί να το εξαντλούμε και μεταξύ μας. Έδωσε μια πολύ ωραία συνέντευξη σήμερα ο Τάσος και αναλύουμε με λεπτομέρειες ακριβώς πώς θα δουλέψει το tokenization στο yachting. Και εννοείται να μπείτε στο app, να μας ακολουθήσετε σε social, Instagram, TikTok, Facebook, παντού όπου εξυπηρετεί τον καθένα. Θα ανεβάζουμε υλικό ανά 2-3 μέρες, το οποίο θα σας βοηθήσει να κατανοήσετε και το Hivebond σαν προϊόν και γενικότερα τι είναι τα RWAs. Το όραμα το δικό μου προσωπικά, επειδή ο Ντίνος ξεκίνησε το Hivebond με ένα προϊόν, το Real Estate στο Dubai, εγώ θέλω να εξελιχθεί σαν ένα marketplace, πώς μπαίνουμε στο Scrooge και βλέπουμε και διαλέγουμε και συγκρίνουμε τιμές από διάφορα προϊόντα, να μπαίνει ο κόσμος μέσα και να βλέπει token που τον ενδιαφέρουν, να επενδύσει πάνω σε αυτά, αλλά και από την άλλη δεν απευθυνόμαστε μόνο στους επενδυτές, απευθυνόμαστε και σε όλους αυτούς που έχουν και κατέχουν κάποιο περιουσιακό στοιχείο ή έχουν μια ιδέα, είμαστε διατεθειμένοι να το υλοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε το δικό τους token και να το φιλοξενήσουμε εδώ. Άρα μιλάμε για ένα RWA tokenization marketplace, πρώτο στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Αυτά από μένα.